Καλώς ήρθατε στο Μαμαδολόγιο. Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε σήμερα μαζί μας τη Μαρία τη Σιδηροπούλου. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες. Είναι ψυχολόγος και μητέρα της Εμιλίας, 4 ετών, Ναι. Ωραία. Και θα μιλήσουμε για το άγχος αποχωρισμού που μας καίει τόσο πολύ όλες. Μαρία, τι είναι το άγχος αποχωρισμού? Το άγχος αποχωρισμού είναι ένας φόβος που έχουν και το παιδί και ο γονιός από τη μεριά του όταν έρθει η ώρα που θα χωριστούν για να πάει ο γονιός στη δουλειά του ίσως ή να πάει κάποιο ταξίδι και θα πρέπει να αφήσει το παιδί κάπου ή στην γιαγιά ή σε κάποια νταντά ή να το πάει στο παιδικό σταθμό. Όλα αυτά είναι αποχωρισμός και πάντα το άγνωστο και η αλλαγή φοβίζουν. Οπότε είναι μια δύσκολη περίοδος καθώς ο γονιός το βάζει στο μυαλό του και το σκέφτεται και μπορεί να κάνει και διάφορα σενάρια. Πολλές φορές σκέφτεται αρνητικά ότι σε ποια χέρια θα πέσει το παιδί μου, θα είναι καλά εκεί πέρα. Έχει πολλές σκέψεις, κάνει πολλές σκέψεις και αμφιβάλλει πολλές φορές για την απόφαση του. Αυτό μπορεί να επηρεάσει, οι σκέψεις αυτές που κάνει ο γονιός, μπορεί να επηρεάσουν το παιδί στη συμπεριφορά του? Σίγουρα μπορεί να το επηρεάσουν, γιατί το παιδί αντιλαμβάνεται από πολύ μικρό τα συναισθήματά μας και καθώς το δέσιμο είναι πάρα πολύ μεγάλο, υπάρχει αυτό που λέμε η προσκόλληση του παιδιού προς τη μητέρα πρώτα και αρχικά, αλλά μπορεί να υπάρχει και προσκόλληση προς τον πατέρα, προς τη γιαγιά. Γενικότερα στα άτομα που του δίνουν από το χρόνο τους και από τη ζεστασιά τους, του δίνουν αγάπη ουσιαστικά και είναι συχνή η παρουσία τους, όλα αυτά τα πρόσωπα, το παιδί είναι προσκολλημένο προς αυτά και σίγουρα θα βιώσει μία δυσαρέσκεια, μία στενοχώρια, θυμό, ίσως και οργή όταν θα τα αποχωριστεί για κάποιο λόγο. Όμως είναι απαραίτητο να καταλάβει και ο γονιός και να το αποδεχτεί ότι είναι αναπόφευκτο και είναι καλό καθώς αναπτύσσεται το παιδί να μπορέσει να αντέξει όλο αυτό και να το ξεπεράσει, να το ξεπεράσουν μαζί ουσιαστικά. Γιατί ο αποχωρισμός θα είναι μια δύσκολη περίοδος και για τους δυο, για όλη την οικογένεια. Όμως στην πορεία θα συνηθίσουν, θα προσαρμοστούν όλοι σε αυτό και θα γίνει πλέον μέρος της καθημερινής τους ρουτίνας. Το παιδί περνάει σε κάποια συγκεκριμένη ηλικία αυτό το άγχος αποχωρισμού, δηλαδή το παρατηρούμε περισσότερο σε κάποιες ηλικίες? Ο πρώτος αποχωρισμός, μάλλον όταν το παιδί ξεκινάει τους πρώτους μήνες της ζωής του, αντιλαμβάνεται γύρω στο δεύτερο εξάμηνο, δηλαδή από 6 μηνών και μέχρι 12, ότι υπάρχουν και άλλα άτομα και είναι αυτό που λέμε το παιδί ξενίζει. Δηλαδή έχει τη μαμά του σαν σταθερό πρόσωπο και νιώθει ασφάλεια. Έχοντας τη μαμά του σταθερό πρόσωπο, ξεκινάει και εξερευνά το περιβάλλον, αρχίζει και μπουσουλάει, αλληλεπιδρά με τα αντικείμενα γύρω του, στο κρεβατάκι του, με τα παιχνίδια του, στη μοκέτα, έτσι. Όμως έχει πάντα δίπλα του τη μαμά του, έχει αυτή την αίσθηση. Οπότε, ή όταν είναι στην αγκαλιά και έρθει ας πούμε ένα άλλο πρόσωπο, μια θεία, και του πει έλα λίγο και σε μένα, μπορεί να αντιδράσει και μπορεί να αντιδράσει άσχημα. Γιατί πλέον ξεχωρίζει και καλά τα πρόσωπα, πολύ πιο καθαρά. Ναι. Βέβαια, η κοινωνική προσαρμογή του παιδιού μπορεί να ξεκινήσει και από πολύ νωρίς. Δηλαδή, αν ο γονιός του έχει εντάξει πολλά πρόσωπα από νωρίς, ίσως και να μην έχει πολύ έντονη αντίδραση το παιδάκι. Είναι ανάλογα με τον τρόπο ζωής μας, με τον τρόπο ζωής της οικογένειας γενικότερα. Πάντως μετά τους 6 μήνες το παιδάκι σίγουρα έχει καταλάβει ποιοι είναι οι δικοί του και σίγουρα θα νιώσει μια ανασφάλεια όταν βρεθεί με ξένα άτομα. Αργότερα, και είναι βέβαια πάρα πολύ σημαντικό στάδιο αυτό, έτσι, να το πούμε και αυτό,
Όταν δηλαδή το παιδί καταλάβει γύρω στους 9 μήνες ότι είναι ξεχωριστό άτομο από τη μαμά και ότι δεν είναι ένα σαν ένα άτομο, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να το δούμε και από τα μάτια του παιδιού, έτσι. Είναι μια ανακάλυψη που σημαντική για εκείνο. Ναι, ακριβώς. Καταλαβαίνει την η ατομική του υπόσταση. Στην πορεία, όταν πλέον αρχίζει, περπατάει, κινείται, αναπτύσσεται, μιλάει και φτάνει κοντά στα 2 χρονών, εκεί πέρα υπάρχει το στάδιο της επαναπροσέγγισης που λέμε, ότι δηλαδή προσπαθεί με κάποιο τρόπο να ξανακολλήσει με τη μητέρα. Όπως ήταν μικρό δηλαδή, Ναι, όπως ήταν... ναι. Δεν είναι παλινδρόμηση, αλλά μπορεί να γίνει όμως παλινδρόμηση αν δεν το αναγνωρίσουμε και δεν το καταλάβουμε νωρίς. Δηλαδή το παιδί θα προσπαθήσει με διάφορους τρόπους να κάνει τη μητέρα ή τον πατέρα να λυγίσουν, να τους ρίξει με διάφορα τεχνάσματα. Είναι χειριστικό πολύ εύκολα και από πολύ νωρίς. Αν καταλάβει ότι αρχίζουν και του λένε κάποια όχι και μπαίνουν κάποιοι πρώτοι κανόνες, μικροί, αλλά είναι απαραίτητο να μπουν, γιατί ξεκινάει και έρχεται σε επαφή και με άλλα παιδάκια, στο παιχνίδι, στο πώς θα μοιραστεί τα παιχνίδια. Οπότε είναι απαραίτητο να μπουν κάποια όχι. Οπότε εκεί πέρα, αν οι γονείς δεν λυγίσουν, το παιδί πιο εύκολα θα καταλάβει και θα μπει σε κάποιους κανόνες πειθαρχίας αργότερα, στα 2,5. Ενώ αν λυγίσουν, είναι πολύ εύκολο πάλι να τους προσεγγίσει και να προσκοληθεί. Και εκεί θα έχουν αυτό πρόβλημα. Θα ελαττώσει την προσκόλληση προς τους γονείς. Η συμπεριφορά των γονέων να βάλουν κάποιους κανόνες πειθαρχίας. Να πούμε κάτι, η προσκόλληση δεν είναι κακή, δεν είναι κακή συμπεριφορά, είναι φυσιολογική. Δηλαδή μπορεί κάποιο παιδάκι στα 2 έτη να ξεκινήσει να υπακούει σε κάποιους κανόνες, όπως ότι καθόμαστε στο τραπέζι για να φάμε και χρησιμοποιούμε το κουτάλι και δεν πετάμε το φαγητό μας κάτω, έτσι. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι θα στερηθεί την αγκαλιά, θα στερηθεί τη ζεστασιά, τη στοργή, το χάδι, τα γλυκόλογα, τα τραγουδάκια, ό,τι κάνουν γενικά σαν οικογένεια που λέγεται, ας πούμε, που λέγεται είμαι κολλημένος και αυτό. Γιατί υπάρχει αυτή η ιδέα ότι είναι προσκολλημένο μαζί σου το παιδί. Ο άντρας μας, τρομάζει. Το παιδί θέλει να είναι συνέχεια μαζί σου. Και νομίζω ότι είναι κάτι που είναι κάνει κακό. Αλλά δεν πολλοί είναι το νομίζουν αυτό και το φοβούνται, γιατί ίσως πιστεύουν ότι το παιδί δεν θα ανεξαρτητοποιηθεί ποτέ και θα είναι κολλημένο με ο λεγόμενος μαμάκιας. Υπάρχει αυτός ο τίτλος που δίνουμε καμιά φορά στα αγόρια. Όμως είναι πολύ απαραίτητο για την ανάπτυξη του παιδιού να έχει μια τέτοια δεμένη σχέση με τη μαμά. Και αυτό θα το βοηθήσει πάρα πολύ στην αυτοπεποίθησή του αργότερα. Αυτό που ίσως ξεχνάμε καμιά φορά σαν γονείς είναι ότι καθώς αγαπάμε τα παιδιά μας και καθώς αυτά μεγαλώνουν, θα πρέπει να βάζουμε και μερικές ενέσεις πειθαρχίας, δηλαδή να κάνουμε πειθαρχία με αγάπη. Και αυτός ο συνδυασμός θα πρέπει να γίνεται σε ισορροπία, δηλαδή ποτέ να μην γέρνει ζυγαριά δεξιά ή αριστερά, ανάλογα προς την πολύ αγάπη ή προς την πολύ πειθαρχία. Νομίζω ότι έτσι παίρνει όταν αυτά τα δύο είναι σε ισορροπία, το παιδί μαθαίνει καλύτερα το ρόλο του μέσα στην οικογένεια, μαθαίνει ότι είναι το τρίτο πρόσωπο, καταλαβαίνει την ιεραρχία καλύτερα και είναι πιο σίγουρο για τον εαυτό του, έχει περισσότερη αυτοπεποίθηση. Αυτό όμως είναι ένα άλλο θέμα. Καλά, ένα μεγάλο θέμα. Μιλώντας τώρα πάλι για τον αποχωρισμό, αυτό που δεν πρέπει να μας διαφύγει είναι ότι μπορεί το παιδί να μην δείξει αμέσως το φόβο του και το άγχος του. Συμβαίνει καμιά φορά παιδάκια να ενθουσιαστούν πάρα πολύ με το νέο πρόσωπο, με το νέο περιβάλλον στο οποίο θα βρεθούν, γιατί τους δίνει κάτι νέο, νέα παιχνίδια, νέα αντικείμενα, νέα ερεθίσματα και ενθουσιάζονται τόσο πολύ ώστε δεν θα δείξουν τη δυσαρέσκειά τους. Μπορεί όμως αυτή να έρθει μετά από 2 εβδομάδες. Έτσι. Ναι. Υπάρχει αυτή η περίπτωση γιατί
Είναι ανάλογο και με το χαρακτήρα του παιδιού. Συνήθως τα πιο εξωστρεφή παιδιά θα εκμεταλλευτούν την ευκαιρία, θα παίξουν, θα διασκεδάσουν, αλλά μόλις καταλάβουν τη μονιμότητα της κατάστασης, ότι... εκεί λοιπόν θα δείξουν τη δυσαρέσκειά τους προς τη μαμά. Οι γονείς τι εκδήλωση μπορεί να περιμένουν από τα παιδιά όταν περνάνε αυτή τη φάση? Τα παιδιά σίγουρα θα εκδηλώσουν τη δυσαρέσκειά τους, τη στεναχώρια τους, θα κλάψουν. Με αυτόν τον τρόπο, με το κλάμα συνήθως, δείχνουν την αντίδρασή τους στον αποχωρισμό. Και μπορεί να γίνουν και επιθετικά, να χτυπήσουν τη μαμά ή τον μπαμπά που τα αφήνει στο σχολείο, ή μπορεί να χτυπήσουν και την παιδαγωγό, την ταντά, τη γιαγιά, οποιονδήποτε δηλαδή τα παραλαμβάνει, γιατί αντιδρούν με αυτόν τον τρόπο, θέλουν να δείξουν την οργή τους. Στη συνέχεια μπορεί να ηρεμήσουν, αλλά μπορεί στη συνέχεια να ρωτούν πού είναι η μαμά, πότε θα έρθει. Το μυαλό τους δηλαδή δεν φεύγει από εκεί και ούτε βέβαια καταλαβαίνουν και το πώς περνάει ο χρόνος. Δηλαδή δεν μπορούμε να τους πούμε ότι έχουμε άλλες 2 ώρες και θα έρθει η μαμά. Δεν καταλαβαίνουν τον χρόνο. Αυτό που συνήθως βλέπω τις παιδαγωγούς να κάνουν είναι ότι λένε θα πάρουμε τηλέφωνο τη μαμά και θα της πούμε να κάνει πιο γρήγορα. Αυτό κάπως θα καθησυχάζει. Αλλά είναι σε αυτή την αναμονή ότι η μαμά θα έρθει όπου να είναι. Ναι. Είναι ανήσυχα τα παιδάκια και μπορεί να περάσουν μήνες που θα συνεχίσουν με την ίδια επιμονή να κάνουν αυτή την ερώτηση. Ή μπορεί να περάσουν μήνες και να κάνουν βόλτες γύρω από την πόρτα. Χωρίς να ασχολούνται με το νέο περιβάλλον, χωρίς να πλησιάζουν να γνωρίσουν. Βέβαια δεν είναι όλα τα παιδάκια έτσι. Ναι, σίγουρα. Κάποια παιδάκια μπορεί να είναι πολύ ανήσυχα και τα ερεθίσματα, όσο ωραία και καλά να είναι, μπορεί να μην τους προσφέρουν παρηγοριά στον πόνο τους. Όμως εκεί είναι και η δουλειά μας, δηλαδή η δουλειά του παιδαγωγού, του φροντιστή. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι θα είναι αποτελεσματικός και θα έχει κάνει καλά τη δουλειά του όταν μπορεί να περάσει 4 ή 8 ώρες με το παιδάκι, έχοντας καταφέρει να το απασχολήσει δημιουργικά, χωρίς αυτό να κλαίει ή να έχει έντονη αντίδραση. Μπορεί που και που να θυμάται τη μαμά και να έχει ένα παράπονο, αλλά αυτό είναι φυσιολογικό. Και μην ξεχνάμε ότι για το παιδί είναι μεγάλη αλλαγή και θέλει πολύ χρόνο για να το συνηθίσει. Όταν το παιδάκι έχει φτάσει και σε μια ηλικία των 2 ετών ή των 2,5 και δεν έχει αλλάξει και περιβάλλον μέχρι τότε, σίγουρα. Έτσι, μπαίνει σε μια νηπιακή ηλικία και τότε θα χρειαστεί να μάθει και πολλά πράγματα σαν δεξιότητες του τραπεζιού που λέμε, να μπει σε σε προσχολικές δραστηριότητες, θα χρειαστεί και να κοινωνικοποιηθεί και να μάθει πάρα πολύ να μοιράζεται όταν βρεθεί, δηλαδή όλα μαζί, είναι καινούρια και χρειάζεται χρόνο το παιδάκι. Μπορεί να χρειαστεί και ολόκληρη τη σχολική περίοδο, δηλαδή από Σεπτέμβρη μέχρι και Μάιο, να του δίνουμε χρόνο. Γιατί όταν ένα παιδάκι πάει 2, 2,5 ή ακόμα και από 1,5 στον παιδικό, και μόνο που θα μάθει το να συνυπάρχει με τα άλλα στη μοκέτα ή στο τραπέζι, χωρίς να μαλώνει ή χωρίς να γίνεται επιθετικό, να δαγκώνει ή ξέρω εγώ, να μπορεί να μοιράζεται χωρίς αυτό να γίνεται εύκολα και άνετα, έτσι, αυτό από μόνο του είναι ένα επίτευγμα. Χωρί όλα τα άλλα που μπορεί να μάθει. Ο γονιός απ' την άλλη έχει ενοχές, όταν έχουμε ενοχές που αφήνουμε το παιδί μας, τι γίνεται εκεί? Οι γονείς μπορεί να έχουν ενοχές γιατί αφήνουν το παιδί, έχουν ενδιασμούς, ανασφάλειες. Η μαμά βέβαια περισσότερο, η μητέρα, γιατί έχει μια εσωτερική σύγκρουση, μοιράζεται ανάμεσα σε πολλούς ρόλους, είναι και μαγείρισα και νοικοκυρά και σύζυγος και μητέρα και επαγγελματίας. Μπορεί να έχει την καριέρα της ήδη όταν θα έρθει το πρώτο της παιδί ή μπορεί να είναι σε μια περίοδο που αναζητά εργασία, μπορεί ακόμα και να σπουδάζει ίσως. Γενικώς θέλει
ανταπεξέλθει σε όλους αυτούς τους ρόλους και ταυτόχρονα σκέφτεται το κατά πόσο αξίζει τον κόπο να δοθεί σε όλα αυτά και παράλληλα να έχει τη μητρότητα. Αυτά την κάνουν συχνά να αμφιβάλλει για τις ικανότητές της, για το κατά πόσο θα έχει ενέργεια να δώσει και χρόνο. Προγραμματίζουν οι μαμάδες περισσότερο, σχεδιάζουν την ημέρα τους, έτσι. Όλα αυτά είναι η καθημερινότητα της μητέρας, της γυναίκας και σίγουρα μπορεί να όταν ξεκινήσει την εργασία ή όταν σκέφτεται να ξεκινήσει την εργασία, να νιώθει τύψεις και ενοχές, να έχει μία αμφιβολία για το αν θα τα καταφέρει, αν πρέπει να το κάνει όλο αυτό. Και ακόμα και ο μπαμπάς μπορεί να νιώθει ενοχές, που λείπει αρκετές ώρες από το σπίτι. Ακριβώς, ακριβώς. Βλέπουμε τους μπαμπάδες ότι μπορεί να γυρίσουν το απόγευμα, να λείπουν 10 ή 12 ώρες και όλο αυτό να τους κάνει να θέλουν να παίξουν με το παιδάκι την ώρα που ίσως το παιδάκι θα πρέπει να πάει για ύπνο. Τους κάνει να είναι πολύ ελαστικοί, πολύ έτσι δοτικοί προς το παιδί, γιατί αφού δεν το έχουν χαρεί όλη την ημέρα, δεν θα ήθελαν να βάλουν κάποιους κανόνες εκείνη την ώρα. Υπάρχει μια γενικότερη, έτσι, να το πούμε, διαφωνία εκείνη τη στιγμή μεταξύ των γονιών, ότι η μαμά θέλει να ακολουθηθεί το πρόγραμμα σωστά όπως είναι κάθε μέρα, σχεδιασμένο. Ο μπαμπάς όμως δεν το θέλει αυτό, θέλει λίγο παραπάνω χρόνο και λίγο παραπάνω παιχνίδι. Αυτό είναι καλό βέβαια, απλώς δημιουργείται έτσι μια ταραχή. Είναι καλό για το παιδί όμως να παίζει με τον πατέρα, έστω και για μισή ώρα. Το έχει ανάγκη. Το έχουν ανάγκη και οι δύο, νομίζω. Έτσι, αν βέβαια υπάρχουν και στιγμές, υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν μπορεί να το κάνει αυτό ο πατέρας μέσα στη εβδομάδα. Υπάρχουν μπαμπάδες που λείπουν όλη τη εβδομάδα. Οπότε εκεί θα πρέπει να υπάρχει σχέδιο για το Σαββατοκύριακο. Και κάπως έτσι να μπορέσει και ο μπαμπάς να πει ότι ναι μεν εγώ λείπω, αλλά είμαι όμως και το έχω σχεδιάσει όλο αυτό και περνάω χρόνο. Βέβαια ο μπαμπάς μπορεί να παίρνει και τηλέφωνο, έτσι. Δηλαδή το τηλέφωνο είναι πολύ χρήσιμο και βοηθάει στο να μετριάσει το άγχος αποχωρισμού, όπου και αν βρίσκεται. Στη σημερινή εποχή έχουμε και διάφορα άλλα μέσα που μπορεί να βλέπεις το παιδί και από την κάμερα και γενικώς όλα αυτά βοηθάνε. Κάπου εδώ να σε διακόψω, Μαρία. Θα επανέλθουμε και με ένα δεύτερο μέρος. Εσείς μείνετε συντονισμένες για ένα θέμα που σας καίει πολύ.